κάνουμε. Θέλω λοιπόν τη βοήθειά σας στο να πούμε στους τηλεθεατές να μας πείτε γιατί λέμε πλατωνικός έρωτας. Κοιτάξτε, αυτό είναι μια παρεξήγηση. Ο έρωτας του Πλάτωνα δεν ήταν καθόλου πλατωνικός. Απλώς έχω την εντύπωση ότι εκεί πάλι έπαιξε το ρόλο του ο πουριτανισμός του χριστιανισμού, και για να σώσουμε τον Πλάτωνα από τις κακολογίες είπαμε ότι ο πλατωνικός έρωτας είναι ο έρωτας που δεν έχει σαρκικές απολύξεις ή σαρκικό ενδιαφέρον. Του Πλάτωνα ο έρωτας ήταν πάρα πολύ συγκεκριμένος, ήταν ο έρωτας των αρχαίων, και ο έρωτας των αρχαίων, είτε μας αρέσει είτε όχι, ήταν έρωτας ομοφιλικός. Είναι ενδιαφέρον ότι αυτός ήταν ο κατά κύριο λόγο έρωτας στην αρχαία Ελλάδα, ενώ η γυναίκα ήταν περισσότερο τεκνοποιητικό μηχάνημα. Βέβαια υπήρχαν πολύ λίγες, από ό,τι ξέρουμε από τη λογοτεχνία και από τα στοιχεία που έχουμε, ερωτικές σχέσεις με γυναίκα. Υπάρχουν ποίηματα που υμνούν τη γυναίκα, υπάρχουν ποίηματα που υμνούν τον έρωτα με γυναίκα, αλλά αν πάρετε, ας πούμε, την ελληνική ανθολογία, την Πεντάντομη του Μίνι, και πάρτε τα ερωτικά επιγράμματα, θα δείτε ότι το 80% αφορά αγόρια και όχι γυναίκες. Μόνο που, να συμπληρώσω σε αυτά με τα οποία συμφωνώ πολύ, και μάλιστα μ' αρέσει που υπάρχει αυτή η φιλαλήθεια, γιατί έτσι πρέπει να είναι, μόνο που ήτανε αρκετά ευρεία και εις βάθος η έννοια του έρωτα. Δεν ήτανε μόνο ένας καθαρά ειδονιστικός, δεν ήτανε μόνο, όχι ότι δεν ήτανε, ένας καθαρά ειδονιστικός έρος μεταξύ του ερωμένου και του εραστού. Ήταν ένας πολύ πιο διευρυμένος, είχε μέσα... Είστε θυμωμένος, κύριε Δήμο? Δεν είμαι θυμωμένος, αλλά ξέρετε, η ίδια η έκθεση στην οποία αναφέρεστε δείχνει πώς λάτρευαν και πώς πραγματικά ζούσαν τον έρωτα οι αρχαίοι, αυτή την υπέροχη ομορφιά του αισθησιασμού, του διονυσιασμού, της βακχίας, και όλο αυτό το κατέστρεψε ο χριστιανισμός, ο οποίος επέδρασε απάνω στον έρωτα όπως το παγωμένο νερό επάνω στην έξαρση ενός ανθρώπου. Και ενοχλούμε όταν ο χριστιανισμός εμπλέκεται με τον έρωτα, παίρνοντας, όπως άλλωστε έκανε, ιδέες αρχαιοελληνικές, άλλων θρησκειών, μιλώντας για τον θείο έρωτα κτλ. Όλα αυτά δεν έχουν καμία σχέση με τον πραγματικό έρωτα, που ήταν ο έρωτας τον οποίον γιορτάζει αυτή η πολύ ωραία έκθεση, την οποία δεν συνιστώ στους σεμνότυφους, αλλά τη συνιστώ σε όλους. Εμείς για το λόγο του αληθές έχουμε και ρεπορτάζ. Θέλετε να πάμε να το δούμε πριν συνεχίσουμε? Γιατί ακριβώς η αφορμή για μας ήταν η έκθεση «Έρος από τη Θεογονία του Ησίουδου στην ύστερη αρχαιότητα», Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης. Έχει ταλανίσει ο έρωτας ανθρώπους και ανθρώπους, και των δύο φύλων. Δεν τους έχει μόνο ταλανίσει, τους έχει και αποθεώσει. Σωστό. Αυτές λοιπόν τις μορφές του έρωτα από τα χρόνια του Ησίουδου μέχρι την ύστερη αρχαιότητα φιλοξενεί το Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης, και έχετε την ευκαιρία με αυτή την αφορμή, εάν δεν έχετε ήδη ενημερωθεί, να πάτε έως τις 5 Απριλίου.